πάρα πολύ το ΙΕΝΕ για την πρόσκληση. Δράτω με τις ευκαιρίες να δείξω και μερικές διαφάνειες, διότι το ΙΕΝΕ είναι ένα τεχνικό παντασυνέδριο, το οποίο μας δίνει την ευκαιρία να κάνουμε ένα λίγο πιο βαθύ διάλογο, γιατί και τα γραπτά πάντα μένουν. Στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, σε ό,τι αφορά τις ΑΠΕ, το momentum είναι πάρα πολύ γρήγορο, θα έλεγα. Έχουμε σήμερα περίπου 16 γιγαβάτ εγκατεστημένα εν λειτουργία. Το ηλέκτρης είναι βέβαια κάτι σχετικό, λόγω ότι δεν προλαβαίνει ο διαχειριστής να ηλεκτρήσει όλα, αλλά αυτό είναι το νούμερο. Επιπλέον αυτών έχουμε άλλα 15 γιγαβάτ με όρους σύνδεσης, το οποίο σημαίνει πλήρως ιδιωτημένα έργα που μπορούν να κατασκευαστούν από αύριο το πρωί. Έχουμε 45 γιγαβάτ επιπλέον αιτήσεων στον αδμιαίος επιτοπλίστων που αναμένουν όρους σύνδεσης. Και έχουμε το πρόγραμμα των υπεράκτιων αιωλικών περί τα 2 γιγαβάτ. Έχουμε μια δεξαμενή πάνω από 100 γιγαβάτ έργα ΑΠΕ, τα οποία έχουν διοδηθεί από τη ΡΑΕ. Και βεβαίως έχουμε και προγράμματα αυτοπαραγωγής, τα οποία δεν έχουν καν πλαφόν. Όλα αυτά μας φέρνουν σε μια κατάσταση στην οποία οι περικοπές, και θα δείξω συγκεκριμένες εκτιμήσεις στους συνδέσμους μας για το μέλλον, θα είναι πάρα πολύ υψηλές. Οι στόχοι του ΕΣΕΚ, τουλάχιστον ό,τι αφορά τα φωτοβολταϊκά, θα τους υπερβούμε κατά πολύ. Αλλά σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι ο ενεργειακός σχεδιασμός είναι κάτι το οποίο πολύ εύκολα μπορεί να εκτροχιαστεί και όλο αυτό το πράγμα να αναδειχθεί σε μία φούσκα, όχι με την έννοια στεγνά του επενδυτικού ενδιαφέροντος μόνο, αλλά ότι υπερβαίνει την πραγματικότητα και τη ζήτηση, η οποία τα καθορίζει τα πάντα. Πριν προχωρήσω στο θέμα των γιγαβάτ εγκατεστημένης ισχύως και των περικοπών, θέλω να δείξω κάποια νούμερα σχετικά με το κόστος των ΑΠΕ. Εμείς, σαν ΣΠΕΦ, η αγορά μας σε σχέση με το παρελθόν έχει αλλάξει στο ότι πλέον η πλειοψηφία των έργων που υπάρχουν στο σύστημα είναι αυτά που έχουν σύμβαση ενίσχυσης διαφορικής προσάυξησης. Το οποίο σημαίνει ότι πλέον το κόστος που έχουν οι ΑΠΕ για τον καταναλωτή δεν αποτυπώνεται στο δελτίο του ΔΑΠΕΠ, διότι τα έργα που έχουν σύμβαση ενίσχυσης διαφορικής προσάυξησης από τον ειδικό λογαριασμό πληρώνονται μόνο την κρατική ενίσχυση, ενώ το κομμάτι που αφορά τη συμμετοχή τους στο χρηματιστήριο πληρώνεται από τους ΦΟΣΕ. Και αυτό δεν αποτυπώνεται προφανώς με τίποτα στην χρηματιστηριακή τιμή εκαθάρισης της αγοράς, δεν αποτυπώνεται εμπολής και στην ειδική τιμή αγοράς της κάθε τεχνολογίας. Σε ό,τι αφορά μάλιστα τα φωτοβολταϊκά, οι προσεγγίσεις θέλουν πάρα πολύ μεγάλη προσοχή, διότι η ειδική τιμή αγοράς της τεχνολογίας υπολείπεται πάρα πολύ της τιμής εκαθάρισης της αγοράς και βεβαίως του κάθε ΦΟΣΕ διαφορετικά. Το 2022 με 2023, επ' ευκαιρία της κρίσης της ενεργειακής που ξέσπασε στη χώρα και επειδή για πρώτη φορά οι ΑΠΕ άρχισαν πραγματικά να γίνονται χορηγοί των καταναλωτών, χρηματικά εννοώ, γι' αυτό και δημιουργήθηκε το Ταμείο Ενεργειακής Μετάβασης. Είπε και πριν νωρίτερα ο κ. Γιαρένης ότι μιλάμε για ποσά τα οποία προσεγγίζουν τα 10 δισεκατομμύρια ευρώ, μεγάλο κομμάτι των οποίων προήλθε ακριβώς από το γεγονός ότι τα έσοδα που αποκόμιζαν οι ΑΠΕ από το χρηματιστήριο, εννοώ καταρχήν οι συμβάσεις με διαφορετική προσάυξη, αλλά και τα έργα με feed-in tariff, τα οποία διαχειρίζεται το ΔΑΠΕΠ, ήταν πολύ ψηλότερα από τις τιμές που έπρεπε να πληρωθούν στους παραγωγούς. Αυτό όλο δημιούργησε ένα τεράστιο πλεόνασμα, το οποίο υπερβαίνει τα 4,5 δισεκατομμύρια σωρευτικά, το οποίο διοχετεύτηκε στις τιμές της λιανικής, ώστε οι καταναλωτές να μην πληρώνουν παραπάνω από 15 λεπτά την κιλοβατόρα. Το ανταγωνιστικό σκέλος των λογαριασμών. Είναι το περίφημο νούμερο που ευλαβικά ακολουθεί η ελληνική κυβέρνηση και λέει ότι όταν η τιμή υπερβαίνει τα 15 λεπτά την κιλοβατόρα, εγώ επεμβαίνω ως κράτος και επιχορηγώ ώστε να κρατηθεί εκεί. Αυτή η επιχορήγηση στο συντριπτικό της μέρος ήταν από το Ταμείο Ενεργειακής Μετάβασης και τα υπερέσοδα που είχε ο ειδικός λογαριασμός και η παραγωγή με ΣΕΒ από τις αγορές. Με βάση λοιπόν αυτό το 22-23, δυστυχώς είναι τέτοιος ο ρυθμός με τον οποίο μπαίνουν τα έργα, τα οποία το δελτίο του ΔΑΠΕΠ παίρνει κάποιο χρόνο ώστε να επικαιροποιηθεί. Μιλώ γιατί για τα έργα, ειδικά με ΣΕΠ, πρέπει να υπολογιστούν, όπως είδα στους προηγούμενους πίνακες, μια σειρά παράμετροι, οι οποίοι δεν φαίνονται στο δελτίο, ώστε να μπορούν να προσεγγίσουν ποιες είναι οι τιμές. Κάνοντας λοιπόν τις αναγωγές, βλέπουμε ότι στα αιωλικά, για παράδειγμα, και με κάποιες υποθέσεις, αν η τιμή αναφοράς των έργων που μπήκανε μετά το 23 είναι 50 ή 60 ή 70, οι τιμές αναφοράς, επαναλαμβάνω, έχουμε κάποια περαιτέρω αποκλιμάκωση των τιμών τους, η οποία φτάνει μέχρι και εδώ θα δείξω τα διαγράμματα κατευθείαν, βλέπετε δεξιά των αιωλικών και αριστερά των φωτοβολταϊκών. Αυτό που είναι σημαντικό στα φωτοβολταϊκά είναι ότι πλέον οι τιμές, καινούρια, παλιά, μικρά, μεσαία, μεγάλα, αλλά και τα αιωλικά όλα μαζί, έχουμε πέσει κάτω από τα 100 ευρώ τη μεγαβατόρα τιμή στον καταναλωτή. Συγκεκριμένα το νούμερο είναι 9,7. Εδώ είναι η ανάλυση. Αυτά θα δημοσιευτούν, θα αναρτηθούν και στο site. Μπορεί να τα δει ο καθένας. Το οποίο σημαίνει τι? Δημιουργείται ένα παράδοξο εδώ.
ο καταναλωτής πληρώνει για ρεύμα 15 λεπτά την κιλοβατόρα. Σε αυτό πάνω πληρώνει η ΕΤΜΕΑΡ, το οποίο είναι κόστος ρεύματος, με βάση και η απόφαση της Ολομέλειας του Συμβουλίου της Επικρατείας του 2015. Πληρώνει μεσοσταθμικά 1,2 λεπτά την κιλοβατόρα. 1,7 είναι η χρέωση βάση, αλλά δεν πληρώνουν όλοι. ΕΤΜΕΑΡ πληρώνουν πολύ λιγότερο. 1,2 το μεσοσταθμικό, το οποίο επειδή η ΑΠΕ είναι περίπου το 50% της κατανάλωσης, αυτό διπλασιάζεται όσον αφορά τις ΑΠΕ. Άρα έχουμε λοιπόν ο καταναλωτής να πληρώνει, να στέλνει για τις ΑΠΕ χρήματα 17,4 λεπτά την κιλοβατόρα. Οι ΑΠΕ, αιωλικά και επαγγελματικά φωτοβολταϊκά χρειάζονται 9,7. Αν βάλουμε και τις άλλες τεχνολογίες που είναι πιο ακριβές, βιομάζα, βιοαέριο, ΣΥΦΙΑ, το 9,7 γίνεται 10,7. Άρα να πάρουμε αυτό λοιπόν. 10,7 λοιπόν χρειάζονται οι ΑΠΕ όλες, ο καταναλωτής στέλνει 17,4 και εν τούτης ο ειδικός λογαριασμός των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας έχει έλλειμμα. Προφανώς το χρήμα δεν εξατμίζεται, κάπου μένει. Προφανώς και μένει στην προμήθεια. Γι' αυτό το λόγο και ακριβώς η κυβέρνηση πάρα πολλές φορές έχει παρέμβει με έκτακτες εισφορές, ώστε αυτό το υπερβάλλον κέρδος το οποίο μένει εκεί να διοχετευτεί στους καταναλωτές. Εμείς ως ΣΠΕΦ είχαμε στο παρελθόν προτείνει την θέσπιση μιας χρέωσης προμηθευτή. Ισχύει αυτό για τα έργα που είναι μετά την 1η Πρώτου του 2021. Να θεσμοθετείται και για τα έργα πρώτου του 2021, ώστε να μην υπάρχει κανένας λόγος αύξησης του ΕΤΜΕΑΡ. Γιατί, όπως όλοι ξέρουμε, όσο οι ΑΠΕ μπαίνουν, συμπιέζουν τις κοντεμπορικές τιμές του ρεύματος. Είναι η τιμή στην οποία αγοράζουν οι προμηθευτές την ηλεκτρική ενέργεια αυτή και δημιουργείται αυτό το gap με την 15 λεπτά την κιλοβατόρα τιμή που το χρεώνουν στον καταναλωτή. Άρα υπάρχει ένα κέρδος εκεί, το οποίο μπορούσε μια χρέωση προμηθευτή να εισρεύσει στον ειδικό λογαριασμό και να μην έχουμε καθόλου ελλείμματα ή την οποιαδήποτε ανασφάλεια στις ΑΠΕ. Τώρα, σε ό,τι αφορά συνολικά την κατάσταση με τις ανανεώσιμες, η εκτίμησή μας είναι ότι οι στόχοι του ΕΣΕΚ θα επρεκεραστούν κατά πολύ, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά τα φωτοβολταϊκά. Το ΕΣΕΚ μιλάει για μια διείσδυση 13,5 GW το 2030, όταν σήμερα έχουμε περίπου 10 GW φωτοβολταϊκών και τα τελευταία 1,5 χρόνια έχουν πει 3 GW. Συνεπώς, η εκτίμησή μας είναι με βάση και τους όρους σύνδεσης που έχουν δοθεί, άρα αυτά είναι και εκτιμένα δικαιώματα των επενδυτών να υλοποιήσουν τις επενδύσεις, ότι η διείσδυση των φωτοβολταϊκών, η εγκατεστημένη ισχύ του 2030 θα είναι τουλάχιστον 19 GW. Τούτου λεχθέντος και με βάση τις τυπικές παραγωγικότητες της κάθε τεχνολογίας, αλλά και τις υπόλοιπες τεχνολογίες, γιατί δεν θα αποσύρει τις μονάδες φυσικού αερίου, κρατώντας λοιπόν τη συνεισφορά των μονάδων φυσικού αερίου εκεί που τη δίνει το ΕΣΕΚ, που ήδη υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη γκρίνια από τους συγκεκριμένους παραγωγούς, διότι είναι πολύ μικρές οι παραγωγές και δεν μπορούν να κρατήσουν σε βιωσιμότητα τις μονάδες αυτές, δημιουργείται ένα μεγάλο πλεόνασμα παραγωγής, το οποίο το μεγάλο πλεόνασμα αυτό θα επιβαρύνει τα έργα, τα ΑΠΕ, τα οποία δεν έχουν προτεραιότητα κατανομής. Και το οποίο αυτό, με βάση και τη ζήτηση, η οποία δεν πρόκειται να αυξηθεί παραπάνω από τις 58-59, άντε βία 60 τεραβατόρες. Θυμίζω ότι από το 2008 μέχρι σήμερα η ζήτηση είναι καθοδική. Το 2008 είχαμε 56 τεραβατόρες, πέρσι είχαμε 49,5. Φέτος υπάρχει μια μικρή ανάκαμψη, αλλά είμαστε ακόμα στις 50 τεραβατόρες. Και το 2030 είναι πάρα πολύ κοντά για να έχουμε το άλμα στις 60. Εν πάση περιπτώσει, ας πάρουμε το 58-59 ως εκτίμηση για τη ζήτηση. Βλέπουμε ότι ενώ το ΕΣΕΚ δείχνει μια ροδαλή εικόνα όπου οι περικοπές στα έργα που δεν έχουν προτεραιότητα κατανομής θα είναι περί το 5%, η δική μας εκτίμηση είναι ότι θα είναι πάνω από 25% και αυτό έχει να κάνει μόνο από το ισοζύγιο ενέργειας, το οποίο δεν μπορεί καμία αποθήκευση το αμβλύνει. Διότι όταν παράγεις παραπάνω ρεύμα σε αιτήσια βάση από αυτό που καταναλώνεις ή μπορείς να διώξεις έξω τέλος πάντων, αυτό το ρεύμα και να το αποθηκεύσεις δεν έχεις να το καταναλώσεις, δεν υπάρχει ζήτηση. Η αποθήκευση αυτό που κάνει μόνο είναι ότι μεταθέτει μεταχρονικά την παραγωγή από κάποια χρονική στιγμή σε μια επόμενη μέρα, άντε κάποιες μέρες μετά. Όταν έχεις παραπάνω παραγωγή σε αιτήσια βάση, αυτό δεν λύνεται. Συνεπώς, το 25% αυτό είναι η βάση των περικοπών στα έργα που δεν έχουν προτεραιότητα κατανομής το 2030. Να πω λίγο για όσοι δεν το γνωρίζουν, το θέμα της προτεραιότητας κατανομής είναι ευρωπαϊκός κανονισμός και ισχύει αυτομάτως σε όλες τις χώρες, παρότι η δική μας χώρα με το νόμο 46-43 το έχει οθετήσει κιόλας επιπλέον. Έργα τα οποία είναι μετά τις 4 Σεπτεμβρίου του 19 ηλεκτρισμένα και ισχύως πάνω από 400 κιλοβάτ δεν έχουν προτεραιότητα κατανομής. Όλα τα υπόλοιπα έχουν. Να πω και ένα νούμερο έτσι απλό. Από τα 16 γιγαβάτ που έχουμε σήμερα εν λειτουργία, αυτά τα οποία έχουν προτεραιότητα κατανομής, δηλαδή που είναι
πριν 4 Σεπτεμβρίου του 19 και μέχρι 400 κιλοβάτ ανεξάρτητος χρόνου ηλέκτρης είναι περί τα 6,5 γιγαβάτ και όλα τα υπόλοιπα 9,5 είναι που δεν έχουν πρωτόρυθα κατανομής. Αν αντιλαμβανόμαστε ότι οδηγούμαστε σε μια κατάσταση στην οποία θα προβληματίσει πάρα πολύ την αγορά και την επενδυτική κοινότητα, δρομολογούνται και διασυνδέσεις με Βόρεια Αφρική, οι οποίες ως επιτοπλίστων ή αποκλειστικά θα είναι εισαγωγικού χαρακτήρα. Θεωρώ λοιπόν ότι το πρόβλημα θα επιταθεί έτσι περαιτέρω και με αυτά τα συμπεράσματα θα ήθελα να κλείσω την τοποθέτησή μου και να ευχαριστήσω τον Γενέ για το χρόνο και το βήμα.